Hello guys, εδώ Κωστής Game. Ελπίζω όλοι να είστε τέλεια. Σήμερα θα παίξουμε το The Idle Core Mode. Oh my days, Cherry Biome. No way. Τι σπιταρόνα έχουμε να κάνουμε. Wait. Καλά, δεν είμαι καλό στο building, αλλά αυτό θα είναι σίγουρα καλό. Get some wood. Anyways, είναι ένα mod που ουσιαστικά έχει αυτά εδώ τα τρία πράγματα. Αυτό εδώ πέρα ουσιαστικά μπορείς να μιλήσεις με το entity. Αυτό εδώ πέρα μπορείς να δεις το πόσο κοντά είναι σε σένα. Και αυτό εδώ πέρα που τον τυφλώνει είναι... sorry μας τύφλωσα και άμα βλέπετε αυτό το βίντεο αργά. Αλλά ναι. Table. Παίξουμε μια pickaxe. Alright, πάρουμε και λίγο stone. Ωραία, φτιάχνουμε ένα φένες, μία pickaxe και ένα axe. Here we go. Τώρα μου κάνει εντύπωση γιατί είχα βάλει ένα chest για, ξέρετε, αυτό το bonus chest, ώστε να μας δώσει λίγο φαγητό για αρχή, αλλά I mean it's okay. Πάμε να σκοτώσουμε λίγα chips, I guess. Alright, here we go. Ψήσουμε λίγο φαγητό. Θα φτιάξουμε και ένα bed. Οκ, δεν έχουμε ξύλο, nice. Πάρουμε λίγο ξύλο από εδώ, άμα είναι. Ωραία. Πάρουμε εδώ. Τέλειο. Φτιάξουμε ένα bed. Alright. Πάμε από εδώ, άμα είναι. Από ό,τι φαίνεται θα πρέπει να φτιάξουμε βάρκα. Πάμε απέναντι. Και τώρα που το σκέφτομαι δεν πήραμε αρκετό ξύλο για το σπίτι, λέω εκεί. I guess θα το κάνουμε και με αυτό και με αυτό, αλλά δεν ξέρω πως θα τα ταιριάξω. Όχι ότι θα είναι και καλό, γιατί δεν είμαι καλός με αυτά, αλλά anyways. Θα φτιάξω και ένα shovel άμα είναι να πάρω λίγο sand για glass. Alright, here we go. Alright, πάρω λίγο ξύλο για σπίτι. Να σπάσε το axe. Οκ, ένα stack 6 είναι μια χαρά. Ήδη έχω το ξύλο αυτό εδώ, οπότε... Alright. Φτιάξω, βέβαια, χρειάζεται να φτιάξω ένα δεύτερο stone axe. Πάμε από εδώ. Πρέπει να βρούμε ένα μέρος να φτιάξουμε το σπίτι. Όχι, coal εδώ. Alright. Τώρα έχω και πολύ coal. Πάμε από εδώ, γιατί από εδώ δεν έχει. Ή βασικά θα πάμε από εδώ. Εδώ δεν έχω πάει. Καλά, ήμασταν εκεί που ήμασταν πριν. Αλλά δεν έχουμε πάει πίσω από το cherry να δούμε τι έχει. Ας πούμε εδώ πέρα είναι flat, μπορούμε να κάνουμε εδώ σπίτι. Οπότε, άμα είναι θα το κάνουμε εδώ. Πάρω λίγο cherry wood. Oh my days, πολλά saplings. Oh my god, 51. Οκ, μια χαρά. Τέλεια. Έχω βάλει και το wood, οπότε βασικά έχω υπερβολικό wood. Not gonna lie. Δεν χρειαζόμαστε τόσο wood, αλλά it's okay. Ω Θεέ μου, γίνεται νύχτα. Alright. Κάνουμε pull out τα torches, I guess. Έχει cows εδώ. Ελπίζω να μην σπονάρει αυτό το entity, δεν έχουμε τίποτα αυτή τη στιγμή. Λέω και χρειαζόμαστε... What? Emergency alert, third issues with danger alert. This is not a test.
Να. What? Τι στο καλό τηλέφωνο παίρνουμε. This is not a test. What? An unidentified anomaly is present. Its behavior is unpredictable. Alright. Exposure may result in severe harm. Effective immediately, all players must shelter indoors. Do not open any lights. Barricade all entrances, including windows. Do not look outside. Do not attempt to record or observe the anomaly. What? Visual contact is strongly discouraged. This alert remains in effect until the anomaly has passed. What the... Bro. Oh my days, είναι νύχτα τελείως. Okay. Alright. That is good news. Have to say. Oh! Ωραία, εδώ πέρα. Wait, εδώ πέρα. Λέω εκεί. Είναι ωραίο μέρος. Μισό να το κάνω εδώ πέρα το σπίτι. Εδώ πέρα βασικά. Ακριβώς εδώ ξέρω εγώ. Και εδώ βασικά. Wait. Κάνουμε λίγο πιο εδώ που είναι πιο flat. Νομίζω. Κάπου εδώ ξέρω εγώ. I think. Yeah, sure. Alright. Πάμε. Εδώ. Let me check μία το που είναι. Where are you? Okay. Όταν δεν απαντάει σημαίνει ότι είμαστε safe. Οπότε... όλα καλά. Alright, here we go. Βρούμε εδώ το bed. What? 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 Bro. Oh hell nah. Τι είναι αυτό, bro? Okay, get out. Please, get out of my house. Τι είναι αυτό, bro? Oh my days. Λέω και να ψήσουμε και το γυαλί τώρα που μπορούμε. Like, nah. What was that? Anyways. Εδώ. Θα κάνουμε πόρτες μια γρήγορη. Γιατί... yeah, no way. Κάνουμε αυτές τις πόρτες άμα είναι. Στο... α, με τρόμαξε, oh my god, ήταν σκούρο. Ναι, φαίνεται λίγο... έτσι ακούγονται οι πόρτες. Οκ. Okay. Φάση. Μου άρεσε και πολύ ο ήχος, αλλά τώρα... τέλος πάντων. Βάλουμε λίγο ξύλο εδώ πέρα. Alright. Για να δούμε τώρα που είναι. Τι είναι αυτό? Νομίζω ότι είδα κάτι, αλλά μπορεί να κάνω λάθος. I don't know. I don't wanna know. Αλλά... να βάλω κι άλλο. Ή να βάλω μόνο δύο. Βάλω κι άλλο άμα είναι αφού έχω αρκετό. Το κάνω έτσι καλύτερα. Πιστεύω είναι πιο... είναι και πιο safe. Ελπίζω να μην μπορεί να σπάσει τζάμια, γιατί άμα μπορεί να σπάσει τζάμια είμαστε cooked. Μόνο αυτό έχω να πω. Τώρα σκέφτομαι πώς να κάνω το roof. Αλλά, έχω μια ιδέα. Θα το κάνω μισό με cherry planks, ξέρω εγώ. Και το άλλο μισό με... πιστεύω θα είναι καλή ιδέα αυτό. Θα βάλουμε το γυαλί πρώτα. Να το κλείσουμε εδώ να είμαστε safe. Alright. Πόσο γυαλί μας έχουν μείνει? Okay. Βάλω και εδώ, μα είναι λίγο. Alright. Οπα, κατά λάθος. Sorry άμα σας τύφλωσα, χωρίς λόγο.
εδώ και ένα τελευταίο glass και... Here we go. Alright, τώρα έχουμε παντού glass. Μένει να βάλουμε τα stairs. Δεν βλέπω κι εγώ κάτι απ' έξω, οπότε νομίζω είμαστε safe να βάλουμε τα stairs όσο πιο γρήγορα γίνεται, by the way, γιατί δεν θέλω να... Alright. Δεν με αφήνει να το κάνω place. Oh my days. Μου σπάει τα νεύρα αυτό με τα stairs. Ναι, δεν με αφήνει. I don't know. Κάπως έτσι σκεφτόμουν να το κάνω. Μετά να βάλω, ξέρω εγώ, εδώ και εδώ. Πες να είναι ugly as fuck, αλλά I don't know. Θα μάθουμε τώρα. What? What? Yo. Yo, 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 yo. Yo. Wait. What? What? Τι ήταν αυτό, bro? What? Bro, what? No. No. Κάτσα, είμαι σίγουρος ότι έχω βάλει... Οκ, έχω κάνει. Νομίζω. Bro, πού είναι ο bro? Γιατί νιώθω ότι θα είναι εκεί μέσα. Όχι, δεν είναι. What? Τι φάση? Oh my days. Στην αρχή νόμιζα πως ήταν μέσα στο σπίτι. Δεν ξέρω γιατί μπήκα μέσα, μη με ρωτήσετε. Μ' αρέσει που το σκέφτηκα και λέω και μπήκα απλά μέσα. Αλλά... I don't know. Δεν βλέπω κάτι, οπότε πιστεύω safe είμαστε, I guess. Oh my days. Θα το κάνω από εδώ άμα είναι καλύτερα. Ωραία. Και είναι ugly as fuck. Wait. Up. Ok, δεν θα πω τίποτα, ok. Like, θα δοκιμάσω να το κάνω από εδώ, αν και... κάτι κάνω, bro. Μπορώ να το κάνω έτσι. Wait. Αυτή τη στιγμή επεξεργάζομαι το πώς θα κάνω το σπίτι, μην... I see. Είναι εντελώς για το μπούτσο. Φτιάξουμε λίγα τόρτσις. Να βάλουμε έξω από το σπίτι γιατί... Να, μπρο, δεν θέλω να ξανακούσω αυτό που άκουσα πριν λίγο. Με τίποτα. Let me just... Πόσο και αυτά εδώ. Here we go. Τώρα σκέφτηκα να κάνω... Λέγονται αυτά, δεν θυμάμαι πως φτιάχνονται κιόλας. No. Α, όχι έτσι. Θυμάμαι. Α, οκ, ακριβώς το αντίθετο λέω εκεί. Oh my days. Κάπως έτσι. Πες να είναι τέρμα άσχημο αυτό, αλλά... Οκ. I mean... Δεν θα πω ότι είναι ωραίο, αλλά δεν θα πω ότι είναι και το χειρότερο πράγμα που έχω φτιάξει στη ζωή μου. Είναι σίγουρα καλύτερο από τα γενικά πράγματα που έχω φτιάξει. Γενικά από ό,τι έχω φτιάξει ποτέ. Ναι, δεν έχουμε φαγητό εντωμεταξύ, τώρα το παρατήρησα. Πρέπει να ψήσω φαγητό. Ωράριο. Πού είναι ο μπρο? Λέει να τον βρω. Μπρο, δεν πρόκειται να σε βρω. Εσύ θα με σκοτώσεις. What do you mean? I'm not stupid. Μήπως είναι σπηλιά? Μπρο, δεν θέλω να πάω στη σπηλιά γιατί δεν έχω ούτε hunger ούτε τίποτα, λέω εκεί. I'm chilling. Τώρα που το βλέπω, δεν έχω βάλει καν τόρτσις μέσα. Παίζει να έχει έρθει εδώ μέσα. Και να μην είχα πάρει εγώ χαμπάρι. Δεν έχω ιδέα. Να βάλω εδώ. Κάπως έτσι. Το βάλω καλύτερα έτσι να είναι πιο ομοιόμορφο γιατί είναι λίγο περίεργο έτσι. Alright, here we go. Τώρα σκέφτομαι εδώ πέρα για το πάτωμα να κάνω low-key με cobblestone.
Θα πάω να πάρω λίγο πέτρα, μα είναι. Okay. Alright. Τι κάνει ο μπρο? Στο μπου... Μπρο... Κάνει μπρο... What? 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 Έφυγε. Μπρο, τι ήταν αυτό, μπρο? Oh hell, να τι model είναι αυτό εντωμεταξύ. I'm going to my house. Γιατί βρέχει? Γιατί βρέχει, bro? Oh my days. No, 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 no. Δώσε μου τα torches. Let me go inside. Κάτσε να κάνω μία αυτό να δω που είναι. Να. Okay, no answer. Thank goodness. Κρούδης, θα το κάνω μια γρήγορη, δεν μπορεί. Τι στο καλό. Πάρω λίγο stone από εκεί πέρα. Νομίζω έχει και coal. Surely δεν θα έρθει ο μπρο. Θα μου κάνει το μεγαλύτερο jumpscare σε όλη τη ζωή μου. Alright, έχει και εδώ λίγο coal. Alright, here we go. Τώρα έχουμε και... Oh, ξέχασα εδώ πέρα. Το ξεχνάω πάντα εδώ μεταξύ αυτό το μέρος. Να κάνω και ένα path. Γιατί όχι. Oh my days, τα torches. Και έχω βάλει torches όπου να είναι. Ελπίζω αυτά να τα footsteps μου. Alright, κάτι γίνεται. Λέω να πάμε να πάρουμε iron. Αλλά πριν πάρουμε iron θα χρειαστούμε σίγουρα ένα axe σε περίπτωση ανάγκης. Και σίγουρα θα χρειαστούμε και... πώς λέγεται, να φτιάξουμε τα cords. Oh, iron. Okay. Τέλεια. Oh god. That was way too close. Oh. Πάω λίγο να πεθάνω. What? What? Τι ακούγεται έτσι? Bro! Oh my days! Oh my days, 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 oh my days. No, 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 no! Get out, get out, get out, get out. Τι είναι αυτό? What? What? I'm getting out, I'm getting out, I'm getting out. No, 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 no. Τι στο... Give me that, give me that. Φεύγω, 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 φεύγω. Γεια σας, γεια σας. Δεν υπάρχει. Bro, άκουσα τα footsteps από πίσω. Oh my days. Ελπίζω να μην με ακολουθάει ακόμα. Τώρα δεν θέλω να κάτσω να ψήσω, η αλήθεια είναι, γιατί νιώθω ότι θα εμφανιστεί από το πουθενά. Αλλά I don't know. Πόσο iron έχω? 39, ναι, έχω αρκετό iron to be honest. Και εδώ πέρα να είμαστε. Here we go. Oh god, είναι νύχτα. Okay. That's gonna be interesting. Κάτσε να πάρω λίγο φαγητό. Είναι φαγητό. Oh my days, έχω θέμα με το φαΐ τώρα. Ouch. Δεν βλέπω αυτή τη στιγμή τίποτα μπροστά μου. 393. Όπα, απ' την άλλη.
Oh my god, no! Μου κάνει για όλη τη μάλλον τον damage αυτός. I'm cooked. Bro. Οκ. Ναι, γι' αυτό μισώ το hard mode, bro. Γιατί μου κάνει 7 hearts, ξέρω εγώ. Oh my days. Οκ, τουλάχιστον με σπίτι, εντάξει. I mean, it's not that bad. Ψήσουμε το iron. Άμα είναι βασικά να φτιάξω λίγα παραπάνω fences. Εντάξει, το σπίτι μου είναι λίγο crap. Ίσως άμα έβαζα εδώ πέρα τζάμια πιστεύω θα ήταν καλύτερο. Αλλά τζάμια δεν έχω αυτή τη στιγμή. Φτιάξω πρώτα την πανοπλία. Full iron. Και iron pickaxe. Και iron axe. Alright, here we go. Full iron gear. Και το πιο σημαντικό από όλα και το πράγμα το οποίο σώζει οποιονδήποτε σε horror modes προφανώς είναι το shield. Οπότε give me that. Alright. Έχω blouse. Έχω δύο, wait. Άμα είναι ένα... Λέω εδώ πέρα ας πούμε να βάλω 4 glass. Αλλά δεν έχω, θέλω 2 ακόμα. 2 sand. Και τώρα θέλω να πιστεύω ότι είναι αρκετά και θα είναι καλύτερο γιατί φαίνεται λίγο κάπως. Έτσι, not gonna lie. Πιστεύω εδώ πέρα να το βάλω θα είναι λίγο καλύτερο. Αν είχα και lanterns θα ήταν ακόμα καλύτερο, αλλά δυστυχώς δεν έχω. Οπότε... Boom. Και τελευταίο. What? Γιατί το torch έχει... What? Wait a second, wait a second, wait a second. No, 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 no. No answer. Γιατί όμως το torch είναι έτσι. Bro. Okay. Wait, what? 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 Γιατί τα torches έχουν χαλάσει, δεν ξέρω εγώ τι στο καλό έχουν κάνει. I don't even know. Anyways, βάλω το τελευταίο glass. Here we go. Ναι, νομίζω φαίνεται έστω λίγο καλύτερο. Σίγουρα από πριν καλύτερο. Πιστεύω με αυτό το... Wait, let me... Ναι, ναι, πιστεύω φαίνεται πολύ καλύτερο έτσι. Wait, θα μπορούσα να φτιάξω μια φάρμα άμα είναι. Yeah, why not. Πάω εδώ. Like that. Αλλά θέλουμε bucket. Θέλουμε bucket. Alright, τώρα έχουμε λίγο steak για την ώρα. Θέλουμε fence. Οκ, έχουμε... Λέω να το κάνω με... Ροζ. Cherry. Τώρα που το... Α, ναι, θα μου φτάσουν. Απλά πρέπει να κάνω sticks. Το ξέχασα ότι θέλει και sticks για να το κάνεις. Οκ. Here we go. Μα είναι να το κάνω εδώ. Κάνουμε ένα... Κάπως έτσι. Δεν θα κάνω και μεγάλο. Δεν έχω seeds. Θα πρέπει να κάνω τη διαδικασία που μαϊνάρω ό,τι seed υπάρχει κάτω στο πάτωμα, I guess. I mean, άμα θέλω να φάω φαγητό, λέω okay, this is the only way. What? What? Whoa! What? What? Yo! What? Bro. Oh my days, ήταν από πάνω. Ήτανε στο roof. Και περίμενε. Bro, what is this? Oh my days, τι ήταν αυτό, bro, χεστικά πάνω μου. Μαλάκα, τι ήταν αυτό. Damn. Wait, νομίζω θέλω. Γίνεται, ναι, έτσι γίνεται. Oh my days, τι ήταν αυτό, bro. Ο bro έσκασε από πάνω μου. Και απλά στο roof του σπιτιού, ξέρω εγώ. Να. Θα βάλω. Ναι, χρειάζομαι seeds, οπότε it's gonna take a while. Bro. Oh my days, τι ήταν αυτό, bro. Okay. Έχω... Here we go. Oh.
Low-key τυφλωθήκαμε. Πρέπει να πάρω κι άλλα seeds από ό,τι φαίνεται, οπότε it's gonna take a while. Alright, πήρα 22 seeds. Πιστεύω είναι αρκετά για την ώρα. Oh my days, δεν έχω φαεί. Είναι το τελευταίο μου steak αυτό, by the way. Α, γίνεται και νύχτα, τέλεια. Οκ. Okay. That is good to know. Τώρα έχουμε και φάρμα. Θα βάλω λίγο torches εδώ πέρα. Να είχα lanterns, καλά θα ήταν. Προτιμώ τα lanterns, η αλήθεια είναι γενικά. Oh, what? Είναι στο 5. Bro, what? What? Στο... What? What? You can't run.